Γιάννη, έχει περάσει ένα 24ωρο από το παιχνίδι χτες. Νομίζω ότι ήταν το παιχνίδι της καριέρας σου καταρχήν, έτσι. Εντάξει, έχω κάνει και άλλα καλά παιχνίδια, αλήθεια είναι, μέσα στη χρονιά, αλλά λόγω του βαθμολογικού ενδιαφέροντος του παιχνιδιού και του χρονικού σημείου που έγινε και η απόκριση και όλα, θα ήταν ίσως το πιο σημαντικό. Καταρχήν δεν ήταν η πρώτη απόκριση, έχεις κάνει και άλλες αποκρούσεις στο παιχνίδι, αλλά αυτή νομίζω ότι ήταν η πιο σημαντική. Οι προπονητές την έκριναν σαν την απόκριση της χρονιάς και συμφώνησε το σύνολο των παραγόντων και των ποδοσφαιριστών της Football League. Εκείνη την ώρα πώς αισθάνθηκες συγκεκριμένα? Είναι μια φάση στραπιαία, είναι σε δευτερόλεπτα. Κυριολεκτικά ανατρίχιασα γιατί είχε και κόσμο και ήταν και το χειροκρότημα έτσι. Αλλά εμένα, εντάξει, όσοι με ξέρουν ότι ζω και για το ποδόσφαιρο 24 ώρες το 24ωρο και στην ουσία στο ποδόσφαιρο ζεις για τέτοιες στιγμές, να είναι σημασία στο παιχνίδι, η φάση να είναι να καίει μπάλα, αυτό που λέμε μεταφορικά. Οπότε ζούμε για τέτοια παιχνίδια και για τέτοιες φάσεις. Ο προπονητής του τερματοφυλάκου Μπάμπης Μπακαρός ήταν ιδιαίτερα ευχαριστημένος στο τέλος του αγώνα και έλεγε συνέχεια και ακόμα λέει τα καλύτερα για σένα. Και βάσει της δουλειάς που γίνεται, πραγματικά γίνεται καλή δουλειά στην ομάδα από τους προπονητές, από τον προπονητή τερματοφυλάκων ιδιαίτερα, όχι από τον προπονητή. Κοιτάξτε, τα αποτελέσματα από μόνα τους και η εικόνα στο γήπεδο δείχνει ότι γίνεται δουλειά σοβαρή, σωστή σε όλα τα επίπεδα στην ομάδα προπονητικά. Όμως εγώ δεν θα ήθελα να σταθώ σε αυτό το κομμάτι, αλλά θα ήθελα να σταθώ ότι ο προπονητής τερματοφυλάκων για ένα τερματοφύλακα δεν είναι μόνο να του σουτάρει την μπάλα, να πέφτει και να σηκώνεται. Είναι και πολλά άλλα πράγματα που θα του πει. Εμένα ο κύριος Μπάμπης είναι σαν πατέρας μου, ο τρόπος ο οποίος με μεταχειρίζεται, μου μιλάει, με βοηθάει μέσα, έξω από το γήπεδο. Άμα κάνω κάποιο λάθος, όσο με υπερασπίζεται, ξέρει πότε να με μαλώσει, πότε να με μαλώσει. Αυτά είναι τα πιο σημαντικά. Γιατί εγώ, Γιάννης, τώρα 23 χρονών, δεν θέλω κάποιος να μου μάθει να πιάνω την μπάλα. Θέλω κάποιος όμως να μου μάθει όταν έχω κάνει λάθος πώς να μην το ξανακάνω. Ο κύριος Μπάμπης έχει τεράστια καριέρα εδώ πέρα στη Λάρισα. Έχει κάνει πολλά πράγματα ως ποδοσφαιριστής, ως τερματοφύλακας και μπορεί να μου δείξει, ας πούμε, το δρόμο που είμαι άπειρος, γιατί στην ουσία εγώ τώρα ξεκίνησα. Στα πρώτα μου βήματα θα μπορεί πάρα πολύ να μου μάθει πάρα πολλά πράγματα και αυτό κάνει. Και γι' αυτό θέλω να τον ευχαριστήσω δημόσια και δεν ξέρω τι να κάνω για να τον ευχαριστήσω αρκετά. Γιατί πραγματικά με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Ονειρεμένη η χρονιά φέτος? Ονειρεμένη, ναι, από όλες τις απόψεις. Από όλες τις απόψεις. Ξέρετε όλοι πώς ξεκινήσαμε, με τι στόχους. Ο στόχος επετεύχθη βέβαια που είχαμε θέσει εξ αρχής, αλλά εμείς πετύχαμε ίσως και κάτι παραπάνω. Τώρα και συνεχίζουν. Ένας ακόμα τελικός, έτσι? Ένας ακόμα τελικός. Θα χαρούμε τώρα 2 μέρες που έχουμε ρεπό και μετά πάλι άλλη μια ανάσα και το κεφάλι μέσα. Ναι, και δεν σταματάει. Το παιχνίδι τελειώσει το 90, το πρωτάθλημα τελειώνει τελευταία αγωνιστική. Δεν είναι. Εννοείται πως θα. Πάνω από 2.500 με 3.000 κόσμος χθες στο γήπεδο. Ο κόσμος δέχτηκε το κάλεσμα της ΠΑΕ, βρέθηκε και νομίζω ότι σας έδωσε και επιπλέον φτερά, έτσι δεν είναι? Ήταν πράγματι ένα πολύ ωραίο σκηνικό. Όταν ήρθαμε σε αυτή την ομάδα, σκεφτείτε, δεν είχε καρεκλάκια από την άλλη πλευρά η κερκίδα. Και φτάσαμε σε ένα σημείο να γεμίσει το γήπεδο, να αναβαθμιστεί το γήπεδο με τη βοήθεια του Δήμου εδώ πέρα και όλοι οι άνθρωποι και οι φορείς που είναι κοντά στην ομάδα. Και ο κόσμος ήρθε κοντά στην ομάδα, έτσι, περιφέρειες. Ναι. Αγκαλιάσαν όλη την προσπάθεια από την περιφέρεια μέχρι τον πιο απλό κόσμο που ήξερε για την ομάδα, αλλά δεν ερχόταν στο γήπεδο. Ήρθαν όλοι και τους ευχαριστούμε γιατί πρέπει η ομάδα να ζει και από κάπου, να έχει βοήθεια και από κάπου. Γιατί μόνοι μας ξεκινήσαμε, μόνοι μας παλεύαμε και χαιρόμαστε που έχει η ανταπόκριση αυτή η προσπάθεια και που όλος ο κόσμος να αγκάλιασε την προσπάθεια για να μας βοηθήσει. Πόσο υγεία εκπέμπουν τα αποδυτήρια του Απόλλωνα? Μπορώ να πω ότι είναι ένα πολύ σπάνιο σκηνικό αυτό που εκπέμπουν τα αποδυτήρια του Απόλλωνα αυτή τη στιγμή. Που αυτό οφείλεται κατά πολύ μεγάλο βαθμό στον προπονητή μας και στο ήθος και το χαρακτήρα που έχουν οι 3 αρχηγοί. Οι 3 κόστιδες, ας το πούμε έτσι. Ο τρόπος με τον οποίο μεταχειρίζονται τα αποδυτήρια, γιατί κακά τα ψέματα αυτή είναι τα αφεντικά, γιατί έχουν και πολύ μεγαλύτερη καριέρα από όλους μας και έχουν ζήσει περισσότερα πράγματα. Αν δεν ήταν αυτοί οι 3 να κρατάνε την ομάδα δεμένη στα δύσκολα, ενωμένοι και να ξέρουν πότε να μας κάνουν παρατηρήσεις, πότε να μας ανεβάσουν τη ψυχολογία, πιστεύω δεν θα είχαμε καταφέρει τόσο πολλά όσο καταφέραμε. Φετινή χρονιά για σένα, μάλλον τη φετινή χρονιά την περίμενες για σένα να κυλήσει έτσι? Ρεαλιστικά. Σαφώς και η πορεία της ομάδος ανεβάζει λίγο και τον πύχη και το επίπεδο της δικής μου προσπάθειας. Εγώ όμως όσον αφορά ως Γιάννης, πάντα πίστευα στον εαυτό μου, πίστευα στα χέρια μου, πίστευα στη δουλειά και τις θυσίες που έχω κάνει για να φτάσω ως εδώ. Δεν είχα ποτέ αμφιβολίες για τον εαυτό μου. Ήξερα ότι ήθελα μισή ευκαιρία
για να μπορέσω να κάνω αυτά που πιστεύω. Η ομάδα αυτή, δόξα τω Θεώ, μου την έδωσε και την ευχαριστώ πολύ. Πιστεύω ότι τους έχω δικαιώσει και το κερασάκι στην τούρτα είναι ότι τα πράγματα πήγαν ακόμα καλύτερα από ό,τι τα περιμέναμε. Αλλά για τον εαυτό μου δεν είχα ποτέ αμφιβολία. Δίνεις απαντήσεις προσωπικές? Δεν δίνω. Δίνεις απαντήσεις προσωπικές σε κάποιους? Κοιτάξτε, τώρα ξέρω που πάει αυτή η ερώτηση και μου την κάνουν συνέχεια. Δεν μπορείς να πεις ότι ένας παίκτης κάνει ή δεν κάνει αν δεν τον έχεις δει να παίζει. Έτσι. Αλλά ξέρω πώς λειτουργεί το ποδόσφαιρο και ξέρω σαν άνθρωπος μπορώ να έρθω και στη θέση που είναι ο άλλος. Δεν μπορώ να βλέπω τα πράγματα μόνο από τη δική μου οπτική γωνία. Εγώ από τη δική μου οπτική γωνία ήθελα πάρα πολύ να παίξω, να πάρω μια ευκαιρία, όλα αυτά. Το ότι κάποιος άλλος δεν ήταν σε θέση να μου δώσει αυτή την ευκαιρία, δεν θέλω ούτε να τον κατηγορήσω. Απαντήσεις δίνω στον εαυτό μου πρώτα. Γιατί εγώ θυσίασα, εγώ ίδρωσα, εγώ έφτιασα αίμα. Οπότε εγώ και η οικογένειά μου ήταν δίπλα μου. Οπότε δεν έχω να δώσω απάντηση σε κάποιον. Ό,τι κάνω είναι για τον εαυτό μου και για να βοηθήσω την ομάδα την οποία αυτή τη στιγμή βρίσκω. Ένας ακόμα τελικός και πάμε για το όνειρο. Ναι, ξεκάθαρα, 100%. Μόνο νίκη την Κυριακή που έρχεται, την επόμενη και ναι, πάμε για το όνειρο. Εδώ που φτάσαμε, ναι. Κανένας δεν μπορεί να μας το στέλνει. Πόσο έτοιμη είναι η ομάδα για σένα προσωπικά? 100% έτοιμη. Δεν έχω καμιά αμφιβολία για την ομάδα, για τους συμπαίκτες μου, για κανέναν. Είμαστε 100% έτοιμοι. Θα τα δώσουμε όλα και θα είμαστε με τους εαυτούς μας εντάξει ότι αφήσαμε και την ψυχή μας στο γήπεδο όπως κάνουμε κάθε Κυριακή από την αρχή της χρονιάς. Καλό Πάσχα με υγεία. Ευχαριστώ πολύ επίσης. Καλό Πάσχα σε όλους και σε όλη τη Λάρισα.